Το χαμομήλι δεν είναι μόνο ένα χαλαρωτικό ρόφημα. Κρύβει ιστορία, συμβολισμούς και για πολλούς μαγικές ιδιότητες. Αυτές θα δούμε σε αυτό το βίντεο. Αν θέλετε όμως το πλήρες κομμάτι, δράσεις, ιδιότητες και ανεπιθύμητες ενέργειες, υπάρχει ήδη αναλυτικό βίντεο στο κανάλι. Θα βρείτε τον σύνδεσμο στην περιγραφή. Οι μαγικές ιδιότητες του χαμομηλιού. Σύμφωνα με τη λαϊκή παράδοση, στο χαμομήλι αποδίδονται και οι εξής μαγικές ιδιότητες. Λέγεται πως βοηθά στον ήρεμο ύπνο και μπορεί να μειώσει τους εφιάλτες. Θεωρείται βότανο που συνδέεται με την ευημερία και την αυθονία. Πιστεύετε ότι ενισχύει τη χαλάρωση και τη συγκέντρωση, γι' αυτό και χρησιμοποιείται πριν ή κατά τη διάρκεια του διαλογισμού. Σε ορισμένες παραδόσεις αναφέρεται ως βότανο προστασίας που απομακρύνει αρνητικές επιρροές. Συνδέεται με την αγάπη και τη συναισθηματική ισορροπία, αλλά και με την ενίσχυση της αυτοεκτίμησης. Χρησιμοποιείται συμβολικά για καθαρμό, για παράδειγμα σε λουτρά με σκοπό την ενεργειακή ανανέωση. Στη λαογραφία θεωρείται και θεραπευτικό φυτό, όχι μόνο για τον άνθρωπο, αλλά ακόμη και για άλλα φυτά. Στο επόμενο βίντεο θα μοιραστώ μαζί σας συγκεκριμένους τρόπους για να βάλετε το χαμομήλι στην καθημερινότητά σας. Θα ξεκλειδώσουμε μαζί όλες τις μαγικές του ιδιότητες, από τη βαθιά χαλάρωση και τον γλυκό ύπνο μέχρι την απομάκρυνση της αρνητικής ενέργειας. Ελάτε να ανακαλύψουμε πώς αυτό το μικρό λουλούδι φέρνει αγάπη, ευημερία και αυθονία στη ζωή μας με τρόπους που ίσως δεν έχετε φανταστεί ποτέ.